Αφού μάθαμε για τους πνιγμούς και τα λοιπά, που δεν θα γίνουν ποτέ, απλώς έτσι για την ιστορία μάθαμε, η Βίκη Στούκη είναι fashion blogger και θα μας δείξει πώς μπορούμε να εμφανιστούμε στην παραλία με έναν τρόπο τέτοιο που να μην είμαστε kitsch και να είμαστε chic. Εμένα με ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτό, με έχει απασχολήσει πολύ το πώς θα εμφανιστώ στην παραλία φέτος. Θα περάσει παρακαλώ η Βίκη Στούκη στην παρέα μας. Έλα fashion blogger, έλα. Εκεί να έρθω εγώ. Α, έχεις... Μαζί σου. Γεια σου, fashion blogger. Να σου πω, δεν είσαι fashion victim, είσαι fashion blogger, έτσι. Fashion blogger. Ό,τι τι δηλαδή. Ότι μελετάμε τη μόδα, δίνουμε στιλιστικές συμβουλές, ιδέες, νέα, όλα αυτά. Ωραία. Ενδιαφέρεται ο κόσμος γι' αυτό, Ναι, πάρα πολύ. Και γυναίκες και άντρες πλέον. Και ενδιαφέρονται και για το πώς θα ντυθούν στην παραλία, πώς θα εμφανιστούν στην παραλία. Βέβαια. Απασχολεί πολύ αυτό. Πολύ. Βέβαια, θα μου πεις, έχουμε λύσει όλα τα άλλα προβλήματα, άρα το μόνο που μας μένει είναι πώς θα εμφανιστούμε στην παραλία. Ωραία. Και είναι πάρα πολύ σοβαρά τα πράγματα εδώ, διότι μπορεί να κάνουμε κανένα στιλιστικό ατόπιμα και να εμφανιστούμε στην παραλία με λάθος ένδυση και να. Τι θα πει ο κύκλος μας μετά, Έτσι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Λοιπόν, έχουν έρθει μοντέλα εδώ, κοπέλες, οι οποίες έρχονται κοντά μας για να μας δείξουν τα λάθη και τα σωστά. Θα τις υποδεχτούμε, εσύ ξέρεις. Ναι. Ποιες έρχονται τώρα, οι σωστές ή οι λάθος? Και σωστές και λάθος. Α, είναι ανακατεμένες και θα μάθουμε εμείς μέσα από αυτές ποιες είναι οι σωστές και οι λάθος. Μάλιστα. Λοιπόν, να περάσει πρώτα η Μαργαρίτα. Πρώτα η Μαργαρίτα. Ναι. Δεν λέμε αν είναι σωστή ή λάθος ακόμα. Λοιπόν. Δεν αποκαλύπτουμε αν είναι σωστό ή λάθος. Παιδιά, δεν έρθετε κι εσείς εδώ να ψηφίσουμε αν είναι σωστό ή λάθος. Ελάτε λίγο εσείς από εδώ. Έλα. Ελάτε. Καταρχήν να πω ότι η πρώτη μας φίλη που ήρθε κρατάει μία πετσέτα, η οποία είναι πετσέτα της Φρίνης Τσάκωνα, θέλω να σας πω. Δεν είναι τυχαία πετσέτα. Ελάτε να καθίσουμε όλοι εδώ. Αυτό είναι μαύρη. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Λοιπόν, το πρώτο μας μοντέλο. Εγώ δεν το βρίσκω λάθος, θα μας πεις εσύ τώρα. Ωραία. Η επόμενη. Η Κατερίνα. Η Κατερίνα. Για να έρθει και η Κατερίνα. Σωστά και λάθη για την παραλία. Δεν αποκαλύπτουμε ακόμα ποιο είναι το σωστό και ποιο είναι το λάθος, έτσι. Δεν αποκαλύπτουμε ακόμα. Πάρτε θέση, Κατερίνα μου. Πάμε τώρα στην... Πάμε τώρα στην Αθηνά. Η Αθηνά να περάσει, παρακαλώ. Γεια σας, Κατρά. Comment ça va? Μάλιστα. Ωραία, πάρε θέση στην ξαπλώστρα. Πρόσεξε το κύμα, Η Κωνσταντίνα. Η Κωνσταντίνα τώρα να περάσει. Μέσα από αυτά τα κορίτσια και την ένδυσή τους θα μάθουμε ποιο είναι το σωστό και λάθος στην παραλία. Όλες κρατούν πετσέτα Φρίνης, όλες. Τέλειες οι πετσέτες σου, Φρινάκη. Και τώρα η Στέλλα. Και η Στέλλα. Στέλλα, έλα. Έλα, Στέλλα. Πάμε για η Στέλλα. Έχουμε κι άλλο μοντέλο. Και η Κατερίνα, ρεπετησιόν, Κατερίνα. Να περάσει και η Κατερίνα. Η Κατερίνα έχει ειδοποιώ διαφορά με όλους τους άλλους ανθρώπους που έχουν ανθρώπινο DNA σε ύψος. Τι να πω.
Από πού είσαι, Κατερίνα? Ρωσία, Ναι. Φαίνεται ότι από κάπου έρχεσαι εσύ αλλιώτικο στυλ. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από Βίκη, τη για πες μας Μαργαρίτα. Θα πάνε ελέγχεις. Λοιπόν, καταρχήν θα πρέπει οι άντρες να ψηφίσουν. Δημήτρη, ποια βλέπεις εσύ λάθος εμφάνιση στην παραλία? Μπορώ. Ναι. Ελεύθερα. Ποια δεν θα κοιτούσες, ας πούμε, ποια θα σου πέρναγε ότι είναι... Να κάνω το... Ναι, για πάρε μάτι. Οργιαλά, σε Λοιπόν. τραβάω για να σε θυμάμαι σε αυτή τη... Σε αυτό το θέμα. Έτσι, μια εκεί, καλή. σε παρακαλώ, μια για να... Ποια δεν σου αρέσει, Δημήτρη, ποια εμφάνιση πιστεύεις ότι Να δεν πω κάνει? τι μου αρέσει. Ναι, τι σου αρέσει? Νομίζω τα δύο κορίτσια εδώ πέρα. Αυτά τα δύο πιστεύεις ότι είναι οι σωστές εμφανίσεις? Νίκο. Ναι. Για να δούμε τι λένε οι άντρες. Θα πω τα λάθη και τα σωστά που βλέπω εγώ. Ναι. Καταρχήν, οι πετσέτες της Φρίνης είναι εξαιρετικές, Εξαιρετικές. αλλά αυτό εδώ δεν πάει για παραλία. Άρα η κοπέλα είναι λάθος με την πετσέτα τη συγκεκριμένη. Θεωρώ ότι είναι για ένα μπάνιο με τζακούζι κλπ. Η Εντάξει, πετσέτα ναι, είναι, μιλάμε για Ξέρεις, πολύ το ιδεολάβος ανεβασμένη δικό σου, δουλειά. Την πετσέτα την έχεις και έτσι αυτό. Ναι, και ρε το παιδί μου, στέλνει αλλά και Αυτό σπάει στην παραλία. έργο τέχνης. Είναι έργο τέχνης αυτό, δεν είναι για να το βάζεις κάτω στην άμμο και τα λοιπά. Βλέπεις εδώ κορώνες, ιστορίες, να το κρόσια, κάνουμε, χρυσιά. Πούμε λοιπόν ότι η πετσέτα δεν είναι αυτή. Είναι έργο τέχνης. Αυτό Κατά το τα θέλουμε άλλα, μαζί αν μας. έλειπε η πετσέτα και ήταν μία απλή παραλία, θα ήταν ένα πολύ κλασικό ντύσιμο για παραλία. Μια χαρά. Εδώ οι φίλοι μου βλέπω ότι είναι, ξέρεις, πιο στυλάτη. Ναι, έτσι, μπράβο, γύρνα, πολύ ωραία. Μια χαρά τη βλέπω. Δεν είναι. Μια χαρά για Βλέπεις παραλία. κάποια εμφάνιση που σου Που δεν μου ταιριάζει. δεν σου ταιριάζει για παραλία? Η φίλη μου εκεί τη βλέπω λίγο πολύ πέδιλο λαμέ και τέτοια που δεν το βλέπω για θάλασσα. Δηλαδή, νομίζω ότι ήθελε κάτι πιο παντοφλέ, πιο ανάλαφρο. Κατά τα άλλα, δεν νομίζω. Να βοηθήσω ότι... λίγο. Είναι 3 τα οποία είναι σωστά και 3 που είναι υπερβολικά. Υπερβολικά για παραλία. Εντάξει. Ωραία. Αυτό με αυτό, ας πούμε, με παντελόνι, ρηχτό και αυτά, δεν πας. Ωραία, να Όπως πούμε εγώ επίσης και και η Φρίνη αυτό. ποια βρίσκουμε σωστά. Ναι. Έλα, Φρινάκη. Και οι φίλοι μου εκεί είναι υπερβολικοί, νομίζω, για θάλασσα. Δηλαδή, το παπούτσι και τα λοιπά. Λοιπόν, εγώ νομίζω ότι η πρώτη κοπέλα είναι πάρα πολύ καλή, ωραία ντυμένη για τη θάλασσα. Πώς είναι το όνομά σου, είπαμε, Αφροδίτη? Μαργαρίτα. Η Μαργαρίτα νομίζω ότι είναι πολύ οκ. Νομίζω την κοπέλα με το παρεό. Και οι φίλοι μας με το παρεό. Και πρέπει και μία τρίτη. Και όλα τα κορίτσια καταρχήν είναι πανέμορφα. Όλα τα κορίτσια αυτά είναι τόσο όμορφα που ό,τι και να φορέσουνε. Άσε που νομίζω ότι ό,τι και να φορέσει στην παραλία δικαίωμά σου να το φοράς, έτσι δεν το συζητάω. Και το άλλο κορίτσι που μου κάνει για παραλία το ντύσιμό του. Ναι, να πούμε ότι είναι το κορίτσι με το πορτοκαλί από πάνω. Έτσι λέει και το κοινό, συμφωνεί. Το κορίτσι σου θέλουμε μπροστά. Εδώ. Συγγνώμη αν σας απασχολούμε. Δεν εννοούσαμε εσάς. Ναι. Ωραία. Έχουμε κάνει τη σωστή επιλογή. Εγώ Νομίζω η κοπέλα με το κροσέ αυτό. Α, ναι. Πιο σωστή. Για παραλία. Όχι. Λοιπόν, να μας πει Να blogger πω, που ξέρει. Ωραία. Ας πάρουμε μία-μία. Λοιπόν, ξεκινάμε από τη Μαργαρίτα. Μαργαρίτα, θέλεις να έρθεις μπροστά να σε δούμε? Λοιπόν, η Μαργαρίτα έχει μία εμφάνιση κλασική για την παραλία. Φυσιολογική. Δηλαδή, δεν είναι too much, είναι απλή, λιτή, ναι, τόσο όσο. Μία νεανική, λοιπόν, εμφάνιση, ιδανική για οποιαδήποτε παραλία. Και... Ωραία, άρα λοιπόν αυτό το στυλάκι, το σορτσάκι, κάτι απλό από πάνω και το παντοφλάκι της είναι οκ με τη σαγιονάρα της. Μάλιστα. Ακριβώς. Και μια παραλία που θα λέγαμε ότι θα μπορούσε να βρεθεί, λόγω του ότι είναι πολύ νεανικό look, θα λέγαμε Ισκιάφος. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη που είναι σωστή. Η επόμενη που είναι σωστή, Αθηνά. Η Αθηνά είναι σωστή, Ναι. Ναι, έχει βάλει έτσι ένα Η Αθηνά, λοιπόν, έχει ένα απλό λιτό φόρεμα, το οποίο μπορεί να είναι σε διάφορα μήκη, αλλά είναι κάτι απλό που μπορεί να το φορέσει στην παραλία με τη σαγιονάρα της, με το καπέλο για να προστατεύεται από τον ήλιο. Και το επόμενο κορίτσι μας. Και η επόμενη είναι η Στέλλα. Και η Στέλλα φοράει το μαγιό της, το παρεό της και μια τσαντούλα. Έτσι. Πολύ φυσιολογικά πράγματα Πολύ και απλά. φυσιολογικά, απλά, λιτά. Μάλιστα. Λοιπόν. Τώρα,
Τα άλλα 3 κορίτσια τι είναι το λάθος? Να περάσουν τα 3 σωστά κορίτσια δίπλα στο Δημήτρη και να έρθουν τα 3 λάθος, υποτίθεται, κορίτσια μπροστά. Υποτίθεται. Είναι Ναι. λίγο υπερβολικό, θα λέγαμε, για παραλία. Ας ξεκινήσουμε από... Το παπούτσι. Το παιδί μου. Ναι. Στα παπούτσια και Το οι οποίο δεν το τρεις βλέπαμε, είναι... βέβαια, να πούμε δεν το Ναι, βλέπαμε το δεν πας παπούτσι. με Τώρα το είδαμε. 15 ας πούμε, στην παραλία. Δεν Θα πας μπορούσε με- να είναι και εξυπόλυτη Ακριβώς. και να είναι σούπερ. Ναι. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε Ναι, από όντως την δεν το Κατερίνα. βλέπαμε το Να παπούτσι, ρωτήσω Βίκυ, κάτι, γι' αυτό γιατί είπαμε ότι είναι λάθος μια τώρα? χαρά. Αυτή εδώ, πόσο όμορφο κορίτσι είναι και γιατί είναι λάθος Από να τη φοράει μέση αυτή τη και φουστίτσα? πάνω είναι μια χαρά. Ναι. Έτσι. Η φούστα είναι λίγο υπερβολική για την παραλία. Επίσης, τα παπούτσια της, αν σηκώσουμε τη φούστα, θα δούμε ότι είναι ψιλοτάχωνα. Δηλαδή δεν μπορείς να περπατήσεις ούτε στην παραλία, ούτε στην Ναι. πισίνα. Μπορώ να Δηλαδή, είναι ένα κοιτάξω πολύ ωραίο look, αλλά για βράδυ. Σε ένα Μάλιστα. beach bar ή σε ένα pool bar. Μάλιστα. Η φίλη μας με τα άσπρα από τη Ρωσία. Λοιπόν, η Κατερίνα είναι πάλι, έχει πολύ στυλάτο look, αλλά και πάλι αρκετά glamorous και Είναι υπερβολικό για για σκάφος. την ημέρα. Είναι για σκάφος η Ναι, φίλη. είναι για σκάφος γεννημένη. Και πάλι στο σκάφος δεν θα μπορούσε να φοράει τα ψιλοτάχουνα. Μια χαρά θα ήταν στο σκάφος και με τα ψιλοτάκουνα. Αναλόγως το σκάφος. Και η άλλη Και φίλη πάμε μας. τώρα στην Κωνσταντίνα. Λοιπόν, η Κωνσταντίνα τώρα, όπως βλέπετε, όπως είπατε και εσείς δηλαδή, είναι τα παπούτσια, τα οποία είναι... Δεν είναι πολύ εύκολο λίγο να το φορέσεις πίστα. κανείς. Είναι λίγο, ναι, είναι πολύ ωραίο αρχαιελληνικό στυλ, αλλά πρώτα απ' όλα δεν το συνδυάζουμε με το τζιν, το συγκεκριμένο, αν θέλουμε να φορέσουμε τα συγκεκριμένα παπούτσια για κάποια έξοδό μας. Και φυσικά δεν πάμε στην παραλία με αυτά τα glamorous σανδάλια, το τζιν και το συγκεκριμένο πανοφόρι. Δηλαδή είναι too much, είναι ο συνδυασμός, Ωραία. θα έλεγα. Οπότε το σωστό για την παραλία είναι να φοράμε απλά πράγματα. Εύκολο να τα φορέσει κανείς, να τα βάλει και να τα βγάλει. Αέρινα και Αέρινα, γενικότερα και να το υποστηρίζουμε πάνω απ' όλα. λιτές εμφανίσεις. Να ρωτήσω κάτι τώρα. Αν έχεις του μυαλού σου το χαβά και γουστάρεις να πας με το τσεμπέρι της φίλης μου εδώ, με τη σαλινή στο ταραβέρι που φοράει, με το χρυσό μου, με το ψηλό μου, με το ανώμαλό μου παπούτσι, με ό,τι θέλω. Ποιος θα μου χαλάσει το βαθμό όπως θα εμφανιστώ στην παραλία? Και αν θέλω να είμαι kids δηλαδή. Γιατί το kids δεν πρέπει, στην παραλία πάω. Άμα εμείς νιώθουμε καλά, Ναι, και μπορεί να μου αρέσει ξεφτύλα να πούμε και να πάω ξεφτυλισμένη με ό,τι βρίσκω μπροστά μου και φοράω. Γι' αυτό πάω στη θάλασσα. για να είμαι χαλαρή να πούμε. Άμα πρέπει να πάω και στη θάλασσα. Να σκεφτώ πώς θα το συνδυάσω. Μην μου πει κανείς γιατί φόρεσα το μακρύ και ψηλό τακούνι, γιατί αυτό μου λέγε να βρω μπροστά μου. Πειράζει. σημασία έχει πώς νιώθουμε καλά. Έτσι. Άμα νιώθουμε εμείς καλά και περνάμε καλά, αυτό θα κάνουμε. Να σας ρωτήσω Εμείς κάτι. λέμε τώρα... Πολύ σημαντικό Ναι. για μας. Πολύ. Εμείς πηγαίνουμε με ένα σορτσάκι, σαγιονάρα, και αν φοράμε και μπλουζάκι από πάνω και πηγαίνουμε στην παραλία. Γιατί οι γυναίκες πρέπει να προσέχουν λίγο πώς θα πάνε στην παραλία? Γιατί πάντα προσέχουμε. Δηλαδή θα βάλουμε και λίγο, θα φτιάξουμε και λίγο το μαλλί και λίγο μάσκαρα. Αλλά έχετε καταλάβει ότι εμάς τους άντρες μας χαλάει αυτό. Δηλαδή όπως πηγαίνουμε εμείς θέλουν και οι γυναίκες να είναι. Έχει δίκιο σας ο Δημήτρης. Είναι εντελώς ξενέρωτο να βλέπεις τώρα στην παραλία βαμμένη τη μανταμίτσα να πούμε. Καλά, ναι. Δηλαδή βαμμένη μάσκαρα, κραγιονάκια κτλ. Στην παραλία είναι το πιο. Αυτό είναι το kitsch να πούμε, αν δεν κάνω λάθος. Εντάξει, άμα είναι υπερβολικά, ναι. Τώρα, άμα βάλεις λίγο μάσκαρα, δεν είναι Και άμα υπερβολικά. κάνεις στη θάλασσα βουτιά και Θα βάλεις, γίνεις. αν θέλεις να τη βάλεις, λέω, τότε θα βάλεις αδιάβροχη. Αλλιώς δεν τη βάζεις. Δεν φεύγει ποτέ. Άμα είναι στρέμμα από αυτής να Εγώ τη όμω ζεις. ξέρει τι παρατήρησα. Εμεί οι δύο διαλέξαμε Για τα δώσ' μου λίγο σωστά. την πετσέτα. Οι άντρε, παρότι το κατηγορούν, πήγαν στο υπερβολικό. Γιατί αυτό Ναι, τους κάνει αυτό φλάση. γουστάρουν. Κατάλαβε. Ναι. Αυτό είναι το ηθικό Ποιο δίδαγμα. δεν Αυτό κατάλαβα. είναι. Πιο υπερβολικό. Διαλέξαμε δύο κορίτσια τα εσύ οποία ροκ ήταν. τύπος πήγες φίλε μου στο υπερβολικό. Με συγχωρείς. Ένα τζινάκι, ένα πουκαμισάκι, σαγιονάρα και βγήκε στην παραλία, μια χαρά. Μια φουστά. Το μαγιό της από μέσα Δεν είναι και τα φούστα, μαλλιά της είναι στο πλισέ με ταξωτή. Εγώ Εντάξει, θα μπορεί να μην φτιάξω είναι φούστα. Instagram φέτος, δεν Ναι, έχω, αλλά κι θα εγώ. φτιάξω μόνο για να ανεβάσω τον Κοριαλά στην παραλία. Ναι. Επειδή τον έχω από πέρυσι στην Καλαμάτα. Λοιπόν, και φέτος θα έχει Με τα καινούριο ρούχα ή look. χωρίς, για να ξέρω. Καινούριο look στην παραλία θα έχει φέτος και θα πλασάρει νέα μόδα. Καλαματιανή. Αγκάλι κλαμπ. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ την blogger για τις ιδέες της. Ευχαριστούμε πολύ τα κορίτσια. Να είστε καλά κοριτσάκια και να είστε πάντα όμορφα. Και να φοράτε ό,τι γουστάρετε, γιατί σας πάει ό,τι και να φορέσετε εσείς. Λοιπόν, από ποιο πρακτορείο μοντέλο είναι τα κορίτσια? Η Μαργαρίτα θα μας πει. Έλα. Εγώ δεν είμαι από το πρακτορείο που είναι. Κάποιος που να είναι για να το πει.
Είναι κανείς από πρακτορείο. Ποιο είναι, κοριτσάκι? Από τα Καλυστία, στα Mr. GS Ελλάς. Α, είσαι από τα Καλυστία. Δεν είστε τυχαία κορίτσια, είστε διακεκριμένα κοριτσάκια. Γι' αυτό είστε Ακόμα όμορφα. δεν έχει γίνει ο διαγωνισμός. 21 Ιουλίου θα γίνει. Α, μάλιστα. Είναι ο μεγαλύτερος μεικτός διαγωνισμός στην Ελλάδα, διεθνούς εμβέλειας. Και είναι μεικτός διαγωνισμός γιατί είναι και άντρες και γυναίκες. Και επίσης είναι 2 κατηγορίες, δηλαδή έχουμε και μοντέλα για πασαρέλα και φωτομοντέλα. Δηλαδή κοπέλες που είναι πιο κοντές, αλλά έχουν αναλογίες για μοντέλα. Μάλιστα. Ωραία, καλή επιτυχία ευχόμαστε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν κοντά μας και ευχαριστούμε την blogger. Επίσης, πάμε να σας θυμίσουμε ότι στο 14584 τρέχει ένας μεγάλος διαγωνισμός στη Λεθεατόπουλά μου.